Λοιπόν, Νίκο, βρισκόμαστε και στο Παρίσι. Έχει μάθει πλέον όλος ο κόσμος ότι το Taxi Beat είναι στη Γαλλία. Δεν θέλω να μου μιλήσεις γι' αυτό. Θέλω όμως να μου πεις για την εμπειρία σου του να βρίσκεστε εδώ στο Le Web, σε μια πολύ μεγάλη συνεδριακή διοργάνωση, σαν πώς το πω, εκθέτες, να έχετε δικό σας περίπτερο και τι λέει ο κόσμος που σας πλησιάζει, πώς βλέπει την παρουσία σας εδώ. Ναι, thanks για την πρόσκληση, για το βίντεο. Είναι ωραία εμπειρία, εγώ δεν έχω ξαναδεί σε Le Web και είναι και επένδυση γιατί είναι μια κάπως ακριβή η παρουσία σε ένα τέτοιο event. Για μας μέχρι τώρα έχει φανεί πάρα πολύ χρήσιμη, είναι δεύτερη μέρα εδώ μέσα. Έχει έρθει αρκετός κόσμος να μας δει. Ο στόχος που είχαμε αρχικά για να έρθουμε εδώ ήταν κυρίως γιατί θέλαμε με τον λόγο του Παρισιού θέλαμε να προσεγγίσουμε τη τεχνολογική κοινότητα της πόλης. Γιατί αυτό που έχουμε βρει να συμβαίνει είναι όταν κάνουμε launch κάπου, και στην Αθήνα το ίδιο συνέβη, ακόμα και αν πολλοί κόσμος μάθει για την ιδέα μας και την εφαρμογή και του αρέσει η ιδέα, πολύ λίγοι είναι αυτοί που θα στην πραγματικότητα τη χρησιμοποιήσουν. Ζητάνε verification πρώτα από. Όχι, νομίζω ότι ο μέσος πολίτης νιώθει λίγο ανασφάλεια στην ιδέα ότι θα χρησιμοποιήσει μια τέτοια εφαρμογή, θα καλέσει κάποιον άλλον άνθρωπο. Ίσως να τον ταλαιπωρήσει, ίσως να ταλαιπωρηθεί ο ίδιος. Δεν είναι σίγουρος ότι είναι ένα πράγμα το οποίο δουλεύει πραγματικά, θα δουλέψει. Και αυτό που έχουμε διαπιστώσει στην πράξη είναι ότι κυρίως οι geeks, αυτοί που έχουν συνηθίσει να δοκιμάζουν νέες εφαρμογές, νέες ιδέες στα κινητά τους, στο υπολογιστήριο, είναι οι πρώτοι οι οποίοι το δοκιμάζουν, το τολμούν και λένε να το κάνω. Και για λόγους marketing κυρίως, εμείς θέλαμε να προσεγγίσουμε κυρίως την τεχνολογική κοινότητα της πόλης, γιατί αν αυτοί θα το έκαναν, θα πέραμε από αυτούς τα πρώτα δρομολόγια, τα πρώτα rides. Μετά από αυτούς θα μπορούσε να πάει να ξαπλώνεται σιγά σιγά το word of mouth και στο υπόλοιπο κοινό. Νομίζουμε ότι ήταν η πιο έξυπνη προσέγγιση από τη μεριά μας να προσεγγίσουμε ειδικά αυτό το κοινό, αντί να κάνουμε μια μεγαλύτερη marketing καμπάνια στην πόλη. Και γι' αυτόν τον λόγο κυρίως είχαμε έρθει εδώ. Νομίζω ότι θα αποδειχθεί σωστή αυτή η απόφαση. Αλλά πέρα από αυτό, ναι, έχει περάσει αρκετός κόσμος από το περίπτερο. Έχουν έρθει επενδυτές, έχουν έρθει πιθανοί συνεργάτες για πρόσθετες υπηρεσίες που μπορούν να βάλουμε πάνω στην εφαρμογή. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Σαν τι δηλαδή, πληρωμές ας πούμε. Πληρωμές, ναι, συστήματα πληρωμών, επιπλέον πληροφοριών γύρω από γεωγραφικής τοποθεσίας ενδιαφέροντος, marketing φυσικά. Ναι, αρκετός κόσμος έχει εδώ πέρα, αρκετές ευκαιρίες να βρεις ενδιαφέροντα πράγματα. Είναι μια καλή εμπειρία. Το θέμα είναι ότι για να κάνεις αυτή την επένδυση θα πρέπει να νιώσεις εσύ αρκετά αισιόδοξος και καλά ότι μπορεί να σου αποδώσει. Δεν είμαι σίγουρος ότι πάντα έρχεται το ενδιαφέρον, ό,τι και να κάνεις. Νομίζω ότι θα ήταν καλύτερο, όπως και με εμάς έχει συμβεί, να έχει φανεί ότι αυτό που έχεις κάνει στην αρχή δουλεύει, ανταποκρίνεται σε μια ανάγκη της αγοράς και μετά ως επόμενο βήμα να έρθει σε ένα τέτοιο μεγάλο event στο οποίο μπορείς με ασφάλεια να ξέρεις ότι το reach θα μεγαλώσει πάρα πολύ. Επίσης το publicity που πήραμε με το άρθρο στο TechCrunch και με το Wall Street Journal χθες οφείλεται πολύ στο Le Web το launch. Είναι πολλαπλά τα ωφέλη σε όλα τα επίπεδα λειτουργίας της εταιρείας. Δεν μου λες από άποψη ανταγωνισμού, καταρχάς τι μέγεθος αγοράς μιλάμε εδώ πέρα για ταξί και για επιβάτες και μετά τι είναι οι ανταγωνιστές. Εδώ υπάρχουν 20.000 ταξί στην πόλη, γίνονται γύρω στις 350-400.000 δρομολόγια κάθε μέρα. Είναι μια μεγάλη αγορά. Επίσης είναι πλούσια αγορά, η αξία των δρομολόγιων είναι μεγαλύτερη, η χρέωση που κάνουμε εμείς στους ταξιτζίδες εδώ είναι σχεδόν διπλάσια από ό,τι χρεώνουμε στην Αθήνα. Άρα οικονομικά για μας έχει ενδιαφέρον. Το μέγεθος μεγαλώνει ακόμη περισσότερο οικονομικά. Επίσης είναι ένας γιγάντιος τουριστικός προορισμός. Άρα υπάρχει και η συνέργεια του ότι πολλοί Έλληνες έρχονται στο Παρίσι από την Αθήνα, πολλοί Βραζιλιάνοι ίσως πάνε στο Παρίσι, πολλοί Ρουμάνοι, πολλοί από το Όσλο, πολλοί από τις επόμενες χώρες που θα πάμε έρχονται εκεί και χρησιμοποιούν την υπηρεσία. Υπάρχει και αυτή η συνέργεια. Και νομίζω ότι είναι γενικότερα μια επένδυση η οποία για μας, εκτός από την καθαρά οικονομική της απόδοση, μας δίνει ένα όφελος και σε επίπεδο prestige, παρουσίας, ότι είναι visibility, ότι πλέον είσαι ένας παίχτης της αγοράς δυνατός και δεν είσαι ένας περιφερειακός παίχτης που πάει σε μικρότερες αγορές. Και ανταγωνισμός? Ακόμα
Κοίτα, όπως θα ξέρεις, είναι ένα crowded market αυτή τη στιγμή το mobile taxi applications. Υπάρχουν πάρα πολλά σε κάθε χώρα. Αλλά ουσιαστικά υπάρχουν λίγοι πολύ μεγάλοι παίκτες, καλά χρηματοδοτημένοι. Αυτοί δεν έχουν έρθει ακόμα εδώ. Υπάρχουν κάποιες εφαρμογές που λειτουργούν ήδη εδώ και λίγους μήνες, τοπικές. Αλλά νομίζουμε ότι δεν θα έχουμε ιδιαίτερο θέμα από αυτού του είδους τον ανταγωνισμό. Το δικό μας προϊόν είναι πολύ καλύτερο, πιστεύω, από τις υπάρχουσες λύσεις που υπάρχουν εδώ στο Παρίσι. Και λειτουργικά και σαν value proposition στην αγορά. Οπότε νιώθουμε αρκετά ασφαλείς ότι πάμε καλά. Άλλοι παίχτες θα έρθουν αργότερα, θα δούμε τι μπορεί να συμβεί, αλλά είμαστε πολύ confident ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα, θα πάμε πάρα πολύ καλά. Εμείς νομίζουμε ότι το Παρίσι μπορούμε να είμαστε. Να το κοντρολάρουμε. Ναι, να το κοντρολάρουμε. Ναι. Υπάρχει ένα θέμα βέβαια με τις υπάρχουσες εταιρείες ταξί εδώ, που είναι πολύ μεγάλες. Ο χώρος εδώ είναι πιο συγκεντρωμένος. Δεν είναι όπως στην Αθήνα ή άλλες πόλεις που υπάρχουν αρκετές εταιρείες ταξί σχετικά μικρές με την άλλη. Υπάρχουν λίγες μεγάλες εταιρείες εδώ. Αυτές πιθανότητα θα μπορούσε να είναι κάποια απειλή. Δεν βολεύονται και ιδιαίτερα με την ιδέα ότι εμφανίζεται mobile taxi services. Αλλά για την ώρα δεν έχουμε αντιμετωπίσει κάποιο θέμα. Και ο κόσμος οπωσδήποτε, με όποιους έχουμε συζητήσει, λατρεύουν την ιδέα ότι θα χρησιμοποιήσουν μια τέτοιου είδους υπηρεσία και δεν θα έχουν να κάνουν με τα ατελείωτες αναμονές στα τηλεφωνικά κέντρα των εταιριών. Μάλιστα. Εύχομαι να πάνε όλα καλά λοιπόν. Σε ευχαριστώ. Εγώ.